Welcome to DIY by John CR. Janice makes videos with constructions, inventions, patents, and much more for you. Don't forget to subscribe and like. Enjoy! Γεια σας φίλοι μου, καλή χρονιά και ευτυχισμένο το 2024, υγεία και τύχη. Λοιπόν, συνήθως σας φτιάχνω συνταγές, αν δείτε την playlist με τις συνταγές, παράξενες, δηλαδή κάποια εξεζητημένα δέσματα όπως λουκάνικα, σαλάμια, τέτοια πράγματα. Δεν κάνουμε συνταγές μαγειρικής, αλλά σήμερα θα κάνουμε μία, αξίζει τον κόπο. Μετά από τόσο κρέας που πάγαμε στις γιορτές οι πιο πολλοί, λίγη αποτοξίνωση. Βέβαια και εδώ θα χρησιμοποιήσουμε κάτι κρεατικό, αλλά ελάχιστο. Στην ουσία θα αρωματίσουμε το φαΐ μας με σουτζούκι. Θα σας δείξω πως γίνεται αυτή η πολύ εύκολη συνταγή και είναι πεντανόστιμη. Είναι παραδοσιακή συνταγή, η φασολάδα, ελληνική, και στηρίζουμε πάντα τα ελληνικά φαγητά, είναι υγιεινό και πάμε να δούμε πώς θα το κάνουμε. Λοιπόν, καταρχάς θα βάλουμε τα φασόλια μας. Εγώ έβαλα μισό κιλό φασόλια σε νεράκι να βράσει. Και εφόσον πάρουν μία βράση, τώρα περιμένω, τα έχω βάλει να βράσουν λίγο. Εφόσον πάρουν μία βράση, θα τα στραγγίξουμε, θα τα ξεπλύνουμε και θα ξεκινήσουμε τη συνταγή μας. Τα λέμε αμέσως. Έχουν βράσει τα φασόλια μας, τα έχω γύρω στα 5 λεπτά να βράζουμε. Δεν θέλουμε παραπάνω, ώστε να φύγει όλο το άμυλο και να μας χυλώνει μετά η φασολάδα. Ίσα να πάρουν αυτή τη βράση, να φρίσουν, και αυτό είναι καλό για την πέψη. Δηλαδή θα τα χωνέψουν πολύ πιο εύκολα όταν γίνει το φαΐ μας. Τώρα θα τα βγάλω, θα τα στραγγίξω και θα δούμε πώς θα συνεχίσουμε τη διαδικασία. Λοιπόν, έχουμε αφήσει τα φασόλια μας να στραγγίζουν, τα έχω σουρώσει, τα έχω ξεπλύνει από το πρώτο βράσιμο και τώρα θα κόψουμε το σουτζούκι μας. Μισό μπαστούνάκι είναι αρκετό. Δεν θέλουμε να φάμε σουτζούκι με φασόλια, το χρησιμοποιούμε για το άρωμα όπως είπαμε. Θα το κόψουμε λεπτές φέτες. Έχω βάλει το λάδι ήδη να ζεσταίνεται στη χύτρα μας. Η συνταγή θα γίνει σε χύτρα. Μπορούμε να την κάνουμε και σε κατσαρόλα. Αλλά αν έχουμε χύτρα, γιατί δεν υπάρχει λόγος να περιμένουμε τόση ώρα για να γίνει. Θα το κάνουμε στη χύτρα, τα κατάκα, να γίνει γρήγορα. Όσπρια είναι, αργούν να βράσουν. Κάνουμε και οικονομία και δεν χάνουμε και πολύ ουσία από το... Δεν χάνει το νερό δηλαδή που έχει όλη την οσημιά. Μαγειρεύεται σχεδόν στη χύτρα με το ίδιο νερό. Λοιπόν, κόψαμε το σουτζουκάκι μας. Σουτζούκι μάλλον. Το νερό έχει κάψει το λαδάκι. Ωραία. Και τα ρίχνουμε για καρόλα. Ωραία, κατέβουμε. Να ασχολήσουμε. Λοιπόν, θα τα αφήσουμε αρκετά μέχρι να μαυρίσουν, δηλαδή να ψιλοξεραθούν. Εντάξει, μέχρι να γίνουν. Θα κόψουμε ένα κρεμμύδι μεγάλο. Δεν θέλει ψιλοκομμένο. Μπορούμε να βάλουμε και 2 κρεμμύδια φυσικά. Όσο πιο πολλά πάμε τόσο καλύτερο. Και έχω κόψει και καρότο και σέλινο, το οποίο όλο το ματσάκι το κόψω στα 2. Δεν θέλουμε ψιλοκομμένο, να το πιάνει το πυρούνι, να μην διαλύσει. Πάμε να δούμε τώρα εδώ πώς γίνει το σουτζούκι μας. Με το μύρισε μεταξύ παντού. Στην ουσία αυτή τη στιγμή αρωματίζουμε το λάδι και θα κάνουμε το φαΐ μας. Δεν θα χορτάσουμε το σουτζούκι. Έτσι, είπαμε να κάνουμε αποτοξίνες. Αλλά αυτό είναι πέρα αρκετό. Και από υλικά θα χρειαστούμε καρότο, σέλινο, κρεμμύδι, το σουτζούκι μας, Εγώ θα βάλω και μία πιπερίτσα από τον κήπο μου.
αυτή η γλάστρα μάλλον, δεν έχω κήπα από το μπαλκόνι. Αντί για πιπερίτσα μπορούμε να βάλουμε μπούκοβο, καυτερό, καγέν, τσίλιο, θέλουμε. Ταιριάζει με τα φασόλια το καυτερό. Θα βάλουμε και μαύρο πιπεράκι εννοείται. Και θα βάλουμε και ένα κύβο. Όχι τώρα, σε αυτή τη φάση βλέπετε έχω βάλει αρκετό λάδι. Λαδερό είναι έτσι κι αλλιώς, το φάει αυτό. Αλλά αυτό που θέλουμε είπαμε, να αρωματίσουμε το φασολάδα μας. Όταν γίνουν τα σουτζουκάκια μας, θα τα βγάλω. Δεν θα τα αφήσω να μαγειρευτούν όλη την ώρα μαζί με τα φασόλια, γιατί θα διαλύσουν, δεν θα μείνει τίποτα. Θα τα έχουμε ωραία τηγανισμένα και θα τα βάλουμε μέσα στη φασολάδα, θα δείτε σε ποια φάση. Λοιπόν, λίγο ακόμα μας παίρνει. Δεν τα κάνουμε και ξερά τελείως, αλλά να είναι τραγανά. Έτσι αλλιώς όταν θα βράσουμε θα επανέλθουμε. Λοιπόν, εντάξει είναι, τα βγάζω με ένα τρυπητό. Θα βάλω μέσα ένα πιατάκι. Και το πρώτο που θα ρίξουμε τώρα είναι το κρεμμύδι μας. Τώρα πρέπει να πάει όλο μέσα γιατί μετά να πιέζει δύσκολο. Ωραία. Θα φυγαρίσουμε και το κρεμμύδι. Και αυτό θα το καλαμελώσουμε για να δώσει τη γεύση του. Από ό,τι βλέπω κάτι συνταγές πάνε και το ρίχνουν το κρεμμύδι μέσα στο νερό. Όλα μαζί. Έτσι δεν προλαβαίνει το κρεμμύδι να βγάλει τα αρώματά του. Λοιπόν, να στερεώσω την κάμερα και συνεχίζουμε. Λοιπόν, φυγαρίζει το κρεμμύδι μας. Θα βάλουμε λίγη ζαχαρίτσα. Λίγη έτσι. Να καραμελώσει καλύτερα και να δώσει μια γλύκα. Λοιπόν, έχει καραμελώσει και τώρα θα ρίξουμε τη σάλτσα μας. Εννοείται ότι μπορούμε να βάλουμε φυσική ντομάτα και το προτείνω, εγώ δεν έχω αυτή. Θα ρίξουμε νερό, το έχω ζεστάνει ήδη για να μην περιμένω πολλή ώρα. Γύρω στο 1 λίτρο νερό και μισό λίτρο είναι η σάλτσα, 1,5 λίτρο είναι και μισό κιλό είναι τα φασόλια, τα οποία τα έχουμε βράσει λίγο, έτσι. Ρίχνουμε τα φασόλια μας. Προσθέτουμε το 1 κύβο που είπαμε. Πιπεράκι μαύρο. Αλάτι. Δεν βάζω πάρα πολύ, θα το δοκιμάσουμε. Άμα θέλει θα βάλουμε πάλι. Και θα ρίξουμε τώρα και το σέλινο και τα καρότα μας. Άμα θέλουμε μπορούμε να βάλουμε και σκόρδο. Εγώ δεν βρίσκω κάποιο νόημα σε αυτό το φαΐ το σκόρδο. Ας πούμε άμα τα πακές θα βάζα πολύ. Στη φασολάδα δεν νομίζω ότι ταιριάζει ιδιαίτερα. Οπότε έχουμε βάλει όλα μας τα υλικά, δεν είναι κάτι άλλο να βάλουμε. Θα κλείσουμε τη χύτρα. Θα τα αφήσω 40 λεπτά σε χαμηλή φωτιά να δουλεύει η χύτρα. Σύνολο 40 λεπτά που δεν έχει ακόμα σηκωθεί η βαλβίδα. Από τώρα ξεκινάω να μετράω. Και ενώ είναι στο 5 περίπου, στη μέση η θερμοκρασία του ματιού. Και ερχόμαστε να δούμε τι έχουμε κάνει.
Λοιπόν, βράσαμε τα φασόλια. 30 λεπτά συν κάτι η χύτρα ήταν σε λειτουργία, δηλαδή είχε σηκωθεί η βαλβίδα. Είναι έτοιμα. Λιώνουνε, άμα δούμε εδώ. Είναι πολύ μαλακά. Και τώρα, καταρχάς σε αυτή τη φάση θα δοκιμάζουμε το αλάτι. Βάζουμε τα σουτζουκάκια μας. Το σουτζούκι μας βάλουμε μέσα. Και σε χαμηλή φωτιά τα αφήνουμε κάνα μισάωρο περίπου, 20 λεπτά, ελέγχοντας βέβαια να έχει νερό, μέχρι να χυλώσουν με ανοιχτή τη χύτρα. Μπορεί και πιο λίγο, δηλαδή μόλις το δούμε ότι είναι εντάξει χυλωμένα, κλείνουμε και τα αφήνουμε να κρυώσει. Πάμε να τα δούμε έτοιμα. Λοιπόν, έτοιμο το φαΐ μας, είναι πολύ νόστιμο, το δοκίμασα. Να πούμε τώρα ότι η ίδια συνταγή μπορεί να γίνει αντί με σουτζούκι με λουκάνικο ή και σκέτη. Σκέτη είναι η παραδοσιακή φασολάδα. Παραλείπουμε δηλαδή το βήμα που κάναμε στην αρχή με το σουτζούκι και στο τέλος που το προσθέσαμε. Το ίδιο κάνουμε και με ένα ωραίο χωριάτικο λουκάνικο, αλλά πιστεύω το σουτζούκι είναι αυτό που δίνει την πιο πολύ νοστιμιά. Τώρα την ποσότητα την κανονίζετε εσείς. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε. Εύκολη συνταγή, σε μια ώρα τάκα το φτιάξαμε, σύνολο. Καλή όρεξη όσοι το φτιάξουν και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.